Πάμε. Level 2. Κύριε Δάκη, ανεβαίνουμε level και πάμε στην ποια κατηγορία? 129 και 9. Μέσα στο μαγαζί της Χέρα. Δοκιμές. Να δούμε αν θα καταφέρει να το κάνει. Καλό ξεκίνημα. Ιδρωμένο τον εκόβω λίγο. Η καράφλα έχει δρώσει. Για πάμε. Το PlayStation βλέπω έχει βγει και σε παιχνίδι, βλέπετε. PlayStation Turn Lab. Φρένο. Σταθερός, μπράβο. Έκανε 129. Μπράβο κύριε Δάκη, μπράβο. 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 Έρχεται, ναι. Και ετοιμαζόμαστε για το level 3. Πάμε.